Λοιπόν, φτιάξαμε και τον γκάζι. Πιστεύουμε να είμαστε εντάξει. Από εδώ ο μάστορας. Λοιπόν, θα το κάνει τεστ τώρα. Λοιπόν, κλείσε καπό. Πάτα να δούμε τι ψάρια θα πιάσουμε. Αλλά πρόσεχε μας γιατί έχουμε νερά έξω, Έφυγε. Ω, κάνει και σπρινιάρισμα. Δώσ' του, Γιάννη. Τελικά μου φαίνεται έγινε δουλειά. Πώς το είδες? Όλα καλά. Θέλει... Λίγο απότομο είναι στην εκκίνηση. Ναι, είναι απότομο γιατί έχει μόνο ένα ρελέ. Έχει ένα ρελέ μόνο, γι' αυτό είναι απότομο στην εκκίνηση. Είναι απότομο γιατί έχει το ένα ρελέ, γι' αυτό θέλει το ροστάτι απάνω. Δεν παίζει ρόλο, είδες με το που πατάς, κλακ και κολλάει. Λοιπόν, τέλος καλό, όλα καλά.